Πάμε τώρα στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο, που όπως δήλωσε στηρίζει τους φοιτητές από την Ουκρανία και την Ρωσία. Μαζί μας έχουμε τον πρίτανη του Ιόνιου Πανεπιστημίου, τον κύριο Ανδρέα Φλόρο, για να πούμε περισσότερα για αυτή την πρωτοβουλία, που ήδη βρήκε βέβαια μεγάλη ανταπόκριση και συγκέντρωσε πολλά θετικά σχόλια. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κυρία Πατρινού. Λοιπόν, να δούμε πρακτικά τι σημαίνει αυτό. Δίνεται σίτιση και στέγαση. Αυτή τη στιγμή στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο φοιτούν σε προπτυχιακά προγράμματα σπουδών συνολικά 29 φοιτητές προερχόμενοι από την Ουκρανία και τη Ρωσία. 10 είναι από την Ουκρανία και 19 από τη Ρωσία. Στόχος του Πανεπιστημίου είναι να προσπαθήσει να διευκολύνει την καθημερινότητα αυτών των παιδιών που βρέθηκαν στη δίνη του πολέμου άθελά τους, ενώ βρίσκονται μακριά από τις χώρες τους, έχουν αγωνία για τις οικογένειές τους. Στόχος μας λοιπόν είναι ακριβώς να διευκολύνουμε την παραμονή τους στα νησιά και να μπορέσουμε να διευκολύνουμε και την πρόσβαση στις σπουδές. Να είναι αυτή όσο το δυνατόν πιο ομαλή. Προς αυτή την κατεύθυνση λοιπόν έχουμε κάνει κάποιες κινήσεις για την δωρεάν στέγαση και σίτιση των παιδιών, καθώς επίσης και έχουμε έρθει σε επαφή με τα κατατόπους επιμελητήρια εδώ στην Κέρκυρα και την Ένωση Ξενοδόχων, έτσι ώστε να δοθούν ευκαιρίες στα παιδιά να υποστηριχτούν και οικονομικά, να υποστηριχτούν εφόσον το επιθυμούν να παραμείνουν και κατά την καλοκαιρινή περίοδο που θα είναι εκτός σπουδών να εργαστούν, έτσι ώστε να μπορέσουν να στηρίξουν και τις οικογένειές τους αλλά και οι ίδιοι να παραμείνουν ασφαλείς εδώ στην Ελλάδα. Πιστεύω ότι είναι μια πραγματικά πολύ ωραία πρωτοβουλία, κύριε Πρίτανη, που έχετε ξεκινήσει και μακάρι να δούμε αντίστοιχες και στα υπόλοιπα πανεπιστήμια της χώρας. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την παρουσία σας στο δελτίο μας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και εγώ πολύ.